Φίλοι και φίλες, σας έχουμε δείξει πώς μαζεύουμε και καθαρίζουμε φραγκόσικα. Σας δείξαμε πετιμέζινα από φραγκόσικα. Σας δείξαμε μαρμελάδα από φραγκόσικα. Τώρα είναι η πρώτη φορά που θα απολαύσουμε και φραγκόσικο γλυκό. Είναι η πρώτη δοκιμή της Ελίζας. Εμφανισιακά φαίνεται ότι πέτυχε. Θα το δούμε και γευστικά τώρα, για πρώτη φορά. Δεν έχει σπάσει πάντως, φαίνεται πολύ ωραίο. Το σιρόπι του είναι ωραιότατο. Το πρόβλημα είναι τα σπόρια του. Ναι. Τα οποία όταν τα τρώμε ως φρούτο δεν τα μασάμε. Τώρα ως γλυκό προσπαθούμε να το μασίσουμε και έτσι. Αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα. Ναι. Άρωμα έχει εξαιρετικό. Επίσης δεν έχει σπάσει, δεν έχουν βγει σπόρια έξω. Εμφανισιακά είναι ωραιότατο. Καλά ψημένο. Αλλά ως γλυκό εγώ δεν θα το συνιστούσα. Παρόλο που το έφαγα, φίλοι και φίλες, η αλήθεια είναι ότι λόγω των spoρίων που έχει το φραγκόσικο δεν το συστήνω για γλυκό. Έχουμε τόσα άλλα εξαιρετικά γλυκά. Να απολαύσεις γλυκόν καρπούζι, να απολαύσεις γλυκόν καρυδάκι, γλυκό καρότο, γλυκό βαζανάκι, μελιντσανάκι, γλυκό χρυσόμηλο, γλυκό αχλάδι, κιτρόμηλο. Έχει 1002 γλυκά, αλλά πολύ καλύτερα από το φραγκόσικο. Φίλες και φίλοι Γι' αυτό προσωπικά εγώ δεν συστήνω ότι αξίζει τον κόπο να μπείτε στη διαδικασία να μαζέψετε τα φραγκόσικα, και να τα απολαύσετε ως φραγκόσικο και ως μαρμελάδα και ως πετιμέζι. Το σιρόπι του πραγματικά είναι αξιοθαύμαστο, εξαιρετικότατο άρωμα, αλλά για γλυκό όχι. Για μας, φίλες μου, εγώ θέλω να Άρα μένουμε στην πρώτη δοκιμή και δεν προχωράμε. Δεν ελπίζουμε ότι έχει περιθώρια να το βελτιώσουμε και να φτιάξουμε έναν εξαιρετικό γλυκό που να αξίζει τον κόπο. Μιχάλη, να σας το συστήσουμε. Δεν μπορούν να φύγουν τα σπόρια. Ακριβώς. Δεν μπορείς να μασίσεις τα σπόρια. Ακριβώς. Είναι το δύσκολο. Το δαγκώνεις. Ακριβώς. Αυτό δεν μπορείς. Φίλες μου, έχει ωραίο άρωμα. Η συνταγή είναι τέλεια που έκανα, αλλά δεν μπορώ να σας τη δώσω, διότι τα σπόρια είναι αποτρεπτικά. Δεν μπορείς να το απολαύσεις. Οπότε μένουμε στην πρώτη δοκιμή, δεν θα σπαταλήσουμε άλλο χρόνο για πειράματα. Θέλω να βγάζω έξω συνταγές που πραγματικά μας ικανοποιούν. Πρώτα εμάς και μετά εσάς. Άντε φίλες μου. Γι' αυτό όποιος σας πει φραγκόσικο γλυκό, αν θέλετε να δοκιμάσετε. Όπως αλλά δοκίμασα και εγώ. Όπως δοκίμασα και εγώ. Για δοκιμή είναι εντάξει, η υποπεριέργεια να αξίζει τον κόπο, αλλά εμείς ως κανάλι δεν το συστήνω. Σταματάμε τις προσπάθειες για φραγκόσικο. Δυστυχώς το φραγκόσικο με τα κουκούτσια μέσα είναι αποτρεπτικό για μας. Εμφανισιακά ήταν ωραίο και πιστέψαμε ότι θα συνεχίζαμε να το κάνουμε βίντεο. Γι' αυτό το δοκιμάσαμε κιόλας δημοσίως με την κάμερα. Αλλά μας απογοήτευσε. Να είστε καλά και συνεχίζουμε με άλλες συνταγές που θα μας ικανοποιούν και θα σας αρέσουν και εσάς. Περιμένουμε τα σχόλια σας. Να είστε όλοι καλά. Περιμένουμε τα σχόλια σας, φίλες και φίλοι μου. Βεβαίως. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά. Εγώ τι κάνω, θέλω να το απολαμβάνει η οικογένεια μου και μετά όλος ο κόσμος.